επειδή δεν ξέρετε τι σας γίνεται μερικοί Ολυμπιακοί, εδώ του Facebook εννοώ, παύλα Έλληνες, έχουν παρατηρηθεί κάτι φαινόμενα και γράφουν ότι και καλά εμείς έχουμε αντί. Δηλαδή, λόγω ότι μπορεί ενδεχομένως να είναι αντίπαλος μας η Ομόνοια, κάποιοι έχουν ξεφύγει και γράφουν και κάτι δικά τους. Ας πούμε κάτι για Τούρκους, κάτι για αρχηγίες, κάτι τουρκόσποροι, κάτι τέτοια, έτσι. Λοιπόν, για να ξέρετε, μπουμπούνες που σκληροί εδώ του Facebook Ολυμπιακοί, δεν υπάρχει. Οι ομονιάτες είναι το 70 με 80% είναι Ολυμπιακοί. Υποστηρίζουν Ολυμπιακό. Είμαστε αντίπαλοι μόνο στον αγωνιστικό χώρο για 90 λεπτά και μην κάνετε μαλακίες, έτσι. Να σέβεστε και τον κυπριακό λαό γενικότερα και τους φιλάθλους της Ομόνοιας, που είναι 70 με 80% Ολυμπιακοί, να ξέρετε. Έτσι. Και δεν χρειάζονται στους καιρούς που ζούμε να γράφετε για Τούρκους και για τουρκόγυφτους και για οτιδήποτε. Έτσι, χαρακτηρισμοί να λείπουνε και γενικά, όχι ότι έγινε τίποτα, ότι επειδή κάποια πράγματα είδαμε εδώ στο Facebook, λίγο για να μην αναπτυχθεί αυτό και επειδή πολλοί δεν ξέρετε και είσαστε αδαείς και τα βλέπετε όλους αντιπάλους, δεν είναι έτσι. Είμαστε αντίπαλοι και με την Ομόνοια και με τον Ερυθρό Αστέρα, έτσι, μόνο στα 90 λεπτά. Το που θα